Φύγε από εκεί ρε. Φύγε, YouTube είναι εδώ. Τα σπινιάρ το έξες, ούτε το ζέστανο μαλάκα. Ναι ρε, ούτε το ζέστανο καλά θα πει. Τράβα. Μα τα κράνη τι τα φοράνε τώρα οι μαλάκες. Γιατί ρε μαλάκα. Τι το κάνει το κράνος ρε μαλάκα. 400 μέτρα κράνος. Ο Αλέκος θέλει προεργασία. Μαλάκα μην το ζεστάρει αφού ξέρει ότι τα κοντινέτα θα αρχίσουν να κλείνουν. Τον τεστάρεις ο Αλέκος. Δεν ξέρω τι είναι. Σάβα πάνε από εκεί, Για να τον βγάλουμε καλά. Από εκεί θα έρθει πάνω σου ο Αλέκος. Πρόσεχε. Φιλέ! Πάνε έχουμε YouTube, car, τελεία αυτό. Τα πάνε.